Γεια σας από τα Γιάννενα. Έχουμε εδώ πέρα τον Βασίλη τον Σαφαρίκα, αδιαφικτής και από τον Εθνών. Ήρθε να τρέξει εδώ στο Δυτικής Μακεδονίας στον αγώνα. Ο Βασίλης θα μας πει δύο λόγια. Βασίλη. Καλημέρα. Πάντα μου άρεσαν τα Γιάννενα. Είναι ωραία ημέρα σήμερα γιατί έχει βρέξει χθες και θα έχει υπέροχο χώμα. Και ήρθα έτσι με την ευκαιρία να απολαύσω μια ωραία αντιροβόλτα και να κάνω και λίγο προπόνηση για τον αγώνα της Ερμιονίδας, λίγο να μπω στο κλίμα των ειδικών, να βρω την ταχύτητά μου. Βασίλη, είναι κάποιους ανθρώπους που θέλεις να ευχαριστήσεις που σε βοηθάνε στο πρωτάθλημα και εδώ πέρα στους τοπικούς αγώνες? Θέλω να ευχαριστήσω τον εαυτό μου καταρχάς που κάνει αυτά που θέλει και ένα όνειρό μου που ήταν το MXDN το εκπλήρωσα. Πραγματικά ήθελα να το ζήσω και ήταν μεγάλη μου τιμή να οδηγήσω στους οδηγούς παγκόσμιους. Θέλω να ευχαριστήσω τη Honda που με βοηθάει τόσα χρόνια και με στηρίζει σε όλες μου τις επιλογές. Γράφει αυτό? Ναι, γράφει. Την Ajip, το K-Wheel, το Moto Market, την Leo Vintage της εξαθμίσεις, τη Rental. Είναι οι χορηγοί οι οποίοι και με τη δική σου βοήθεια κάνω όλα αυτά που κάνω και φυσικά την εταιρεία μου, τα Τεροκομικά Σαφαρίκια, που είναι ο μέγας χορηγός που στηρίζει όλο το budget που χρειάζεται για να κάνεις όλα αυτά, γιατί είναι πολλά τα έξοδα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Βασίλη. Να είσαι καλά, καλό αγώνα σου εύχομαι. Και εγώ, φίλε μου.